Λάθος σοβαρό από τους χαφ του Παναθηναϊκού. Ο Ναπολεόνι πήρε την πάσα, το πλασέ και το γκολ. Το 1-0 στο 51 με την προσωπική ενέργεια στο τέλος. Αλλά βεβαίως έχει προηγηθεί το λάθος δώρο στη μεσαία γραμμή από τον Παναθηναϊκό για να φτάσει η μπάλα μετά την απώλεια της κατοχής από τον Αμπέ στον Ναπολεόνι. Πετυχαίνει το δεύτερο γκολ του στο Πέτριτς. Παλιά με τη μία Μπέργκ. Υπέροχα για τον Καρέλη, να ισοφάρισε αυτή τη φορά. Ο Μπέργκ το προσπάθησε και νωρίτερα, το έκανε τώρα με τον ιδανικότερο τρόπο. Ο Καρέλης ούτε καν το σκέφτηκε, δεν έκανε κοντρόλ. Ισοφαρίζει σε 1-1 στο 72. Ο Ατζαγκούν σηκώνει, οι παίκτες του Παναθηναϊκού συνεργάζονται για τον γκολ και η φάση φέρνει ένα καταπληκτικό σουτ του Μπέργκ στο 84. Νομίζω ότι επιβραβεύει και μια υπέροχη γενικά εμφάνιση του Σουηδού. Έμεινε η άμυνα του Ατρομήτου καθώς η μπάλα πήγε πολύ ψηλά και κανείς δεν πήγε πάνω στον Καρέλη. Ο Καρέλης αυτή τη φορά ήταν ο δημιουργός και ο Μπέργκ ο σκόρερ στην άψογη συνεργασία που έχουν οι δύο παίκτες στο δεύτερο ημίχρονο.